Σήμερα είναι μια νέα μέρα και όπως ένα πρωί χτυπάει το ξυπνητήρι. Αφού το ακούσω και το κλείσω, αποφασίζω σιγά σιγά με αργά βήματα να ξυπνήσω. Ανοίγω την πόρτα, μπαίνω μέσα και κλείνω την πόρτα. Πλένω το πρόσωπό μου και σκουπίζουμε στην πετσέτα. Και φεύγω από το μπάνιο. Μετά πηγαίνω προς την κουζίνα και παίρνω την κούπα για να βάλω το ρόφημά μου. Πάω στο ψυγείο και ψάχνω να δω κάτι για να πιω. Αφού παίρνω το iced tea, βάζω λίγο στην κούπα. Πάω στο τραπέζι και πίνω το iced tea. Στη συνέχεια τρώω ένα σοκολατάκι. Και κανένα μπισκότο. Νόστιμο. Ωραίο είναι. Μετά πηγαίνω πάλι στο δωμάτιό μου. Ανοίγω το φως, ανοίγω το παράθυρο. Βγαίνω έξω και βλέπω ότι είναι μια ωραία ηλιόλουστη μέρα. Μετά κάθομαι στο γραφείο για να ακούσω λίγη μουσική στον υπολογιστή. Μετά πέφτω λίγο στο κρεβάτι και ασχολούμαι με το κινητό για να δω τις ειδοποιήσεις της ημέρας. Μπαίνω Instagram, σηκώνομαι και κάνω λίγη γυμναστική. Αφού τελειώσω με τη γυμναστική, φοράω τα παπούτσια μου και βγαίνω από το δωμάτιό μου. Σηκώνω το τηλέφωνο επειδή κάποιος με πήρε και είναι ένας φίλος μου ο οποίος μου λέει να πάμε για καφέ. Μετά τον καφέ μπαίνω στο σπίτι και ήρθε η ώρα για ξεκούραση. Ξανακάθομαι στο κινητό όπως πάντα. Στο Instagram
φυσικά, για να πατήσω like. Στη συνέχεια σηκώνουμε και κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γεια σας! Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.